με χαμόγελα πάντοτε. Θα περάσουμε και στην τελευταία καλεσμένη μου, μία φίλη ιδιαίτερη, η οποία ασχολείται με τα εικαστικά. Αλεξάνδρα Μιλιοπούλου, σε λίγο μαζί σας. Λοιπόν, επιστρέψαμε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής μας, αγαπητοί μου φίλοι. Στο σημείο αυτό, με μεγάλη μου χαρά έχω να σας παρουσιάσω μια ιδιαίτερη παρουσία στο χώρο των εικαστικών. Αλεξάνδρα Μιλιοπούλου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που ξανασυναντιόμαστε σε άλλο κανάλι μεν, αλλά οι δυνατές φιλίες πάντοτε υπάρχουν, θα έλεγα. Ακριβώς. Και νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο σήμερα, μια και ασχολούμαστε για την ημέρα της γυναίκας και εκπομπή είναι αφιερωμένη στη γυναίκα και εσείς μια δυναμική παρουσία, μια μητέρα, μια γυναίκα, μια παρουσία αφιερωμένη στα εικαστικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αφιερωμένη σε αυτό, το οποίο πιστεύω ότι η δουλειά σας είναι καταπληκτική. Έχουμε και κάποιες φωτογραφίες, τις οποίες θα δείξουμε στην πορεία της συζήτησής μας. Θα μιλήσουμε για τη θηλυκή αγάπη. Θα μιλήσουμε για το ότι ζωγραφίζετε τη λύση και όχι το προβληματισμό και το πρόβλημα, κυρία Μιλιοπούλου. Τι έχετε να μας πείτε? Αρχικά να σας πω κάτι που τώρα το θυμήθηκα, είναι ότι εγώ βρήκα πολύ αργά τον εαυτό μου σαν γυναίκα, γιατί από τα παιδικά μου χρόνια που ήμουν ένα επιθύμητο παιδί και ο πατέρας δεν ήθελε να είμαι το ακόμη ένα κορίτσι, έμαθα σιγά σιγά να μην δέχομαι τον εαυτό μου. Έχω περάσει πάρα πολλά, τα οποία δεν μας αφορούν αυτή τη στιγμή, πολλοί κόσμος περνάει πολλά. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι βρήκα κάποια στιγμή τη θηλυκή αγάπη και το θηλυκό εαυτό μου, και όλα αυτά μαζί γίνανε ένα. Δηλαδή, ενώ κάποτε ήμουνα, ας πούμε, η κόρη, η γυναίκα, η ερωμένη, η εικαστικός, η μάνα, ή έτσι, ή αλλιώς με διάφορους τίτλους, και αυτό με ενοχλούσε γιατί ήταν σαν να είναι μέσα σε μικρά κουτάκια το καθένα, που δεν είχε κανένα παραθυράκι το ένα με το άλλο. Κάποια στιγμή, καθώς καθάρισα τον εαυτό μου, καθάρισα τον πόνο, καθάρισα το θυμό, γιατί ο πόνος φέρνει θυμό, και καθώς βρήκα την ύπαρξή μου, για ποιο λόγο είμαι γυναίκα, τι μπορώ να είμαι σαν γυναίκα, ποιο είναι το θηλυκό και το αρσενικό κομμάτι που υπάρχει μέσα μου, και καθώς τα αποδέχτηκα όλα αυτά, τελικά έγινα ένα. Και έτσι αγάπησα τον εαυτό μου, έτσι αγάπησα τη γυναίκα και έτσι αγάπησα και τη θηλυκή της πλευρά, κατανταγώντας τι ακριβώς είμαι σε αυτή την παρούσα ζωή. Εγώ θα ήθελα να δώσουμε λίγο στον κόσμο να δει πρώτα κάποιες φωτογραφίες για να καταλάβει με τι ασχολείστε, και μετά να συζητήσουμε κάποια πράγματα. Παρακαλώ πολύ, αν μπορούμε να περάσουμε στις φωτογραφίες. Εδώ βλέπουμε κάποια πράγματα με τα οποία έχετε να μας πείτε και στην πορεία. Είναι τα τελευταία μου κομμάτια, βασικά το τελευταίο βιβλίο, γιατί έχω αποφασίσει εδώ και καιρό, μερικά χρόνια, να καταγράφω πλέον τη γνώση μου. Είναι ότι όλη αυτή η γνώση λοιπόν που απέκτησα χρησιμοποιώντας την τέχνη σαν μέσο και όχι σαν αυτό σκοπό, και καθώς καθάρισα τον εαυτό μου και μπόρεσα και έκανα τη μετουσίωση και το έκανα όλα αγάπη, κατάφερα να τα βάλω όλα αυτά μέσα σε ένα σύμβολο, και μάλιστα παρμένο καθαρά από την Ελλάδα, γιατί πρέπει να τιμούμε και να αισθανόμαστε τον τόπο στον οποίο γεννηθήκαμε και υπάρχουμε, για να μπορούμε να κατανοούμε και να σεβόμαστε και όλα τα υπόλοιπα. Πώς μας λένε, αγάπη τον εαυτό σου για να αγαπήσεις και τους άλλους. Αλλιώς δεν υπάρχει. Και έτσι βρήκα αυτό το μικρό απλό συμβολάκι, το σύμβολο, μεγάλο σύμβολο, αλλά μικρό σε μέγεθος, μια μικρή λευκή πέτρα. Και εκεί επάνω κατάφερα να εισχωρήσω και να έχω και ένα αντικείμενο για να μεταφέρω τη γνώση μου. Τώρα το πώς γίνεται αυτό πρέπει να έχουμε χρόνο να τα πούμε, αλλά αυτό είναι, γι' αυτό και έχω γράψει αυτό τη Σοφία της Λευκής Πέτρας, που βέβαια ξεκινάει από μένα, δεν υπάρχει κάποιος άλλος ο οποίος να το διαπραγματεύεται. Έχω δει την ζωγραφική σας, έχουμε και μία λευκή πέτρα εδώ, κάποια στιγμή θα τη δείξουμε, έχουμε και ένα πινακάκι το οποίο συμβολίζει κάτι. Όλα αυτά είναι αντιπροσωπευτικά του τρόπου που σκέφτεστε, με τα χρώματα τα οποία ζωγραφίζετε. Έχουν πολύ σημαντικό, νομίζω, να δώσουν στον κόσμο τα χρώματα. Και εδώ θα συνεχίσουμε και βλέπουμε κάποια από τα έργα σας και τα χρώματα για να μας εξηγήσετε και εσείς τη δουλειά σας. Αυτό είναι ακριβώς από όταν άρχισα να καταγράφω την ουσία της Λευκής Πέτρας, πώς είναι η παρουσία και ο χορός που κάνουμε της ζωής για να μπορέσουμε
ανακαλύψουμε και να κατανοήσουμε. Για να σας πω αυτό που προηγουμένως είπατε πρώτα βέβαια, ότι κάποια στιγμή η τέχνη μου έπαψε πλέον να είναι τέχνη για την τέχνη και άρχισε να γίνεται ή να καταγράφει τα προβλήματα των ανθρώπων, όπως ξεκινάμε όλοι οι άνθρωποι, όλοι οι καλλιτέχνες, να καταγράφουν πρώτα το πρόβλημα και τώρα πλέον καταγράφει μόνο τη λύση των προβλημάτων. Τη λύση. Έτσι λοιπόν, για να καταγράψεις τη λύση θα πρέπει να κατέχεις, να είναι βίωμά σου το χρώμα και το σχήμα. Ναι. Διαφορετικά δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Καθώς λοιπόν έκανα την πορεία μου μέσα από τον αποσυμβολισμό των συμβόλων, των αρχετύπων και όλα αυτά, τώρα για μένα είναι πολύ αυκομένα, γι' αυτό και έχει γίνει και πολύ απλή η ζωγραφική μου. Έπεψε να είναι η ακαδημαϊκή τέχνη που έκανα κάποτε, την οποία όμως ξεκίνησα, δούλεψα, έγινε κτήμα μου. Αυτό είναι το φτεράκι μου, αυτό το κάνουμε σαν σύμβολο μαζί με τη λευκή πέτρα. Και γιατί είναι από γυαλί αυτό είναι από γυαλί, το οποίο βέβαια είναι μόνο το σχέδιο δικό μου. Απλώς αυτό τιμάω το ινδιάνικο όνομά μου, γιατί καθώς μεταφέρω με πολύ κατανοητό τρόπο για την εποχή μας, το λόγο που υπάρχει η Ινδιανοφιλία στη ζωή μας και όλη αυτή η κατανόηση βέβαια μπορεί να καταγραφεί στο σύμπαν και να μεταφερθεί με πολύ εύκολο τρόπο στους Ινδιάνους που και αυτοί κάνουν την δική τους πορεία. Είναι στοιχεία της εποχής μας. Αλλά επειδή έχουν σχέση με μένα, και δεν τα βιβλία το χρησιμοποιώ. Αυτό πάλι τα βιβλία πάλι σχετικά με τη λευκή πέτρα. Απλά είναι το πολύ απλό που έχω καταφέρει να φτάσω στο μικρό λευκό. Είναι το πολύ απλό. Είναι πολύ αυτό απλό. Που, γιατί καθώς εμείς όταν γεννιόμαστε και όταν αρχίσουμε και σπουδάζουμε, δεχόμαστε την πρώτη επαφή με την κοινωνία. Παίρνουμε πληροφορίες. Παίρνουμε πληροφορίες οι οποίες μας κάνουν ένα νου ο οποίος γίνεται αναλυτικός. Στον αναλυτικό είναι πολύ σημαντικό για να γίνει η ανάλυση όπως κάνουν οι επιστήμονες. Μετά όμως για να ζήσουμε πρέπει να κάνουμε τη σύνθεση, να φτάσουμε στο ένα, στο απλό. Αυτό είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν μας το έχουν μάθει. Εξού και το ένα λευκό μικρό πέτρα. Αυτό έχουν όλα σημασία για μένα. Εδώ θα έλεγα ότι η δική σας πορεία μέσα σαν δημόσια παρουσία, σαν ζωγράφος, βλέπω ότι ασχοληθήκατε πάρα πολλά χρόνια και από πολύ πιο μπροστά. Ξεκινήσατε το 1970. Το 1970 παρουσιάστηκα σαν ζωγράφος. Τότε με είχαν πάρει σαν μεγάλο ταλέντο σε σύλλογο επαγγελματιών ζωγράφων που γινόταν μια φορά στα 4 χρόνια στην Θεσσαλονίκη και μια στην Αθήνα. Στη Θεσσαλονίκη βέβαια πρόλαβα, ως 17χρονη σχεδόν τότε, ούτε καν 17. Γιατί μόνο ζωγράφης, επειδή δεν μιλούσα, ήμουν ένα παιδί αμίλητο. Εκφραζόσασταν μέσα από τη ζωγραφική. Δηλαδή, ευτυχώς που είχα αυτό και με κράτησε. Τότε με κρατούσε η τέχνη. Τότε αγκίστρωνα τον εαυτό μου πάνω στην τέχνη. Μετά άρχισα να μιλάω με την τέχνη. Ήτανε και να δημιουργώ μέσω της τέχνης. Βήμα-βήμα πήγε η εξέλιξη, φαίνεται στα έργα σας. Πολύ μικρή, πάρα πολύ μικρή, αλλά πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα μάλλον αποσύρθηκα από τη δημοσιότητα γιατί δεν μου τέριαζε ο τρόπος που έπρεπε να χειριστώ την εξωτερική μου εμφάνιση με την καλή μου τέχνη και όλο αυτό τέλος πάντων, αυτό το κλίμα το οποίο δεν τέριαζε στο χαρακτήρα μου. Έκανα, όταν γύρισα από το εξωτερικό... Και κάποιες εκθέσεις βλέπω εδώ ότι υπάρχουν. Έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα, έχω κάνει πάρα πολλές εκθέσεις. Έχω συμμετάσχει σε πολλές εκθέσεις και ιδιαίτερα εκθέσεις εθελοντισμού. Σας είδα και στο Money Show αρκετές φορές, βρεθήκαμε και μαζί. Που μου δόθηκε η ευκαιρία, είναι καλά ο κύριος Φαρικετάκης, που μου έδωσε την ευκαιρία να αρχίσω να μιλάω και να λέω ό,τι θέλω, όλα αυτά που θέλω. Ήτανε με μορφή συνεδριών, ήτανε με μορφή ομιλιών. Οπότε ο κόσμος εκεί μπορεί να σας παρακολουθήσει και σας παρακολουθούσε από ό,τι θυμάμαι και μάλιστα πόσο γνωρίζω κάνετε και κάποια μαθήματα. Ασχολείστε με μαθήματα. Μαθήματα κάνω σε ιδιωτικό επίπεδο μόνο. Το οποίο με τι έχει να ασχοληθεί η διδασκαλία. Είναι μια φροντίδα, δίνω στοιχεία στον κάθε άνθρωπο για αυτά που αυτός θέλει, για αυτά που ανήκουν, για να βρει τον δρόμο του και να κάνει το προσωπικό του ιερό μονοπάτι, όπως το λέω. Μάλιστα.
Ναι, είναι η ικανότητα, δεν είναι μόνο βιωματικό, έχω σπουδάσει και διάφορα πράγματα, έχω πάει σε πολλές σχολές, αλλά πιο πολύ είναι μετά η προσωπική γνώση, που πλησιάζει και κάθε ένας δάσκαλος πλησιάζει το αντικείμενό του με το δικό του τρόπο. Ναι. Έτσι λοιπόν κάποια στιγμή μου δόθηκε να αρχίσω να φροντίζω ανθρώπους, γιατί δεν μπορώ να πω διδάσκω, είναι λίγο μακρινό, δεν μπορώ να πω κάνω κάτι άλλο, θα έλεγα φροντίζω, γιατί μέσα στη φροντίδα περιέχεται η αγάπη, η προσφορά, όλα αυτά τα πράγματα, ναι. Αρκετά πράγματα, ατομικές εκθέσεις, αναδρομικές εκθέσεις στο Ιστορικό Αρχείο Μακεδονίας. Αυτό ναι, ήταν κάποια στιγμή, ήταν τα έργα μου, γιατί ήμουν από τους πρώτους εικαστικούς, θα έλεγα, γιατί, όχι μόνο ζωγράφους, που κατέβηκα στα καφέ και έκανα εκθέσεις, γιατί θεώρησα ότι πια ο κόσμος δεν είναι υποχρεωμένος να με βλέπει, αλλά είμαι εγώ υποχρεωμένη να πάω να με δείξω. Και ήταν και πιο οικείο. Ήμουν από τους πρώτους λοιπόν που κατέβηκα στα καφέ και εκεί είδαν έργα μου από το Ιστορικό Αρχείο Μακεδονίας τυχαία. Ναι. Ήρθαν σπίτι, είδαν τις μελέτες που έχω κάνει, γιατί έχω κάνει πάρα πολλές μελέτες πάνω και στην τέχνη και στον άνθρωπο. Και πήραν το αρχείο μου και ευτυχώς το σώσανε εκεί πέρα μέσα, γιατί κατά καιρούς τα βρίσκα όλα περιτά και τα πετούσα. Αυτό το πράγμα, ναι, πάντοτε. Και αυτοί κατάφεραν να με σώσουν και βέβαια κάποια στιγμή μου κάνουν και μία έκθεση, μια αναδρομική έκθεση, για να δείξουν ότι είμαι από τους εικαστικούς που έχω ξεκινήσει από την ακαδημαϊκή τέχνη, έχω δουλέψει πάρα πολύ, κατέχω το χρώμα και το σχήμα, κατέχω την ζωή και εκεί ύστερα δίνω στην τέχνη, δηλαδή δεν έχω γίνει εξπρεσιονίστρια στα καλά καθούμενα. Ή τυχαία ή έτσι μόνο από εκεί. Αυτό τώρα το ρίχνω μια αιχμή για κάτι, για κάποιους. Ο εξυπρεσιονισμός θέλει πολύ μεγάλη γνώση και δύναμη εσωτερική για να μπορέσει να έχει μια δύναμη εξωτερική. Εξυπρεσιονισμό κάνουν ακόμα και τα παιδάκια, αλλά τα παιδάκια κάνουν κάτι το οποίο απλώς για να εκφραστούν, γιατί είναι η πρώτη ομιλία του ανθρώπου, ενώ ο καλλιτέχνης κάνει κάτι ή για να κρατήσει ή για να δώσει. Ναι. Οπότε έχει τεράστια διαφορά. Εκεί λοιπόν στον καλλιτέχνη έχεις υποχρέωση να γνωρίζεις το αντικείμενό σου. Και φυσικά έχεις υποχρέωση να καλλιεργείς τον εαυτό του, ώστε αυτό που δίνεις να έχει θετική ενέργεια καθώς βγαίνει προς τα έξω, γιατί ειδικά η ζωγραφική που είναι σταθερό αντικείμενο, θα πρέπει εκεί που κάνει η εκπομπή των είναι μόνο θετική. Υπάρχουν πάρα πολλά έργα, και δικά μου, τα οποία έχω καταστρέψει βέβαια, τα οποία ήταν αρνητικά καθώς ζωγράφιζα τα δυστυχισμένα. Είπατε καταστρέψει, επομένως αυτά δεν υπάρχουν, δεν έχει σωθεί κάτι. Έχει σωθεί μόνο ένα στη Δημοτική Πινακοθήκη Θεσσαλονίκης, που είναι μια μάνα που κρατάει ένα παιδί πεθαμένο στην αγκαλιά με πολύ αγάπη όμως. Τότε... Ναι, πόνος ψυχής είναι ψυχής. Με έχει συγκινήσει ιδιαίτερα η μητρότητα, η οποία η μητρότητα για μένα δεν είναι μόνο στοιχείο της γυναίκας ή της γυναίκας που γεννάει. Είναι οποιασδήποτε γυναίκας που ακόμα και να μην έχει γεννήσει μπορεί να δώσει, ή μπορεί και κάποια μητέρα που έχει γεννήσει να μην έχει τη μητρότητα μέσα της. Αυτά δεν είναι δεδομένα. Δεν πάνε μαζί, επομένως, θέλετε να μας πείτε. Όπως επίσης η μητρότητα μπορεί να υπάρχει και σε έναν άνδρα. Δηλαδή η θηλυκή αρχή, η θηλυκότητα που έχει σχέση με τη μητρότητα για μένα, υπάρχει σε όλα. Είναι ανάλογα πώς το χρησιμοποιείς. Ας πούμε, ένας δημιουργός άντρας έχει θηλυκή αρχή. Η δημιουργία έχει σχέση με τη θηλυκότητα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν επειδή ήταν δικά μου βιώματα. Πάντως υπάρχει το έγινα έργο πολύ αυτό. μικρή μητέρα, μετά το βίωσα διαφορετικά. Μετά στο τρίτο μου παιδί έγινα μεγαλύτερη, το βίωσα διαφορετικά και ήταν εξαιρετικά μεγάλο το πλούθος των εμπειριών μέσα από όλα αυτά τα πράγματα. Και εδώ βλέπω ότι το 2001 τυπώνεται συλλογή με τα ποίηματα και σκίτσα με τίτλο «Έρωτας». Άλλο αυτό. Αυτό είναι ο θείος έρωτας, τον οποίο, γιατί ως χαρακτήρας και ως τέλος πάντων ζώδιο, πέρασα την μεγαλύτερη εμπειρία μου μέσα από το έρωτα. Που πάντα βέβαια μιλούσα όταν ήμουν μικρή για τον θείο έρωτα, για τον ιερό έρωτα. Όλοι μου λέγανε τι είναι αυτά τα χαζά που λες, αυτά δεν υπάρχουν κτλ. Είχα και την ευλογία όμως να περάσω την αλλαγή των πραγμάτων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και μετά να δω τι γίνεται με την αλλαγή, πώς το χρησιμοποιεί ο κόσμος. Ψάχνοντας λοιπόν όλα αυτά για να μπορέσω να θεραπεύσω τον εαυτό μου, βρήκα τον θείο έρωτα. Εκεί βέβαια, στον οποίο βέβαια και αφιερώθηκα, και αυτό προσπάθησα μέσα από
έμετρο λόγο, γιατί δεν μπορώ να πω ότι έχω γράψει τα 1000 ποίηματα, έχω γράψει γύρω στα 20 ποίηματα, 14 εκ των οποίων το έχω βάλει σε 2 βιβλία, με αντίστοιχα έργα βέβαια. Και τα ονόμασα Πρώτος έρωτας και έρωτας νούμερο 1, νούμερο 2. Εκεί περιγράφω λοιπόν το πώς έκανα εγώ αυτή τη μετάβαση και τι αισθάνομαι πλέον. Με έναν πολύ απλό τρόπο. Όποιος καταλάβει, κατάλαβε. Και είναι βέβαια στοιχεία για να μελετήσει κανείς. Μετά έκανα τη μελέτη συμβόλων. Εδώ βλέπω ότι τυπώνονται το μαθαίνω και ονειρεύομαι με σκίτσα και κείμενα. Και αυτό να το θυμίσω. Την εμπειρία, το τι σημαίνει όνειρο, πόσο είδη ονείρων έχουμε κτλ. Γιατί όλα αυτά έχουν σχέση με την τέχνη, πρέπει να σας πω. Όλα είναι ίδια επίπεδα. Απλώς είναι συνειδητά ή ασυνείδητα. Ναι. Μετά ήρθε όταν το μικρό μαύρο φτερό συνάντησε το μαύρο ελάφι, είναι όταν συνειδητοποίησα τα σύμβολα των Ινδιάνων και τα έφερα σε ένα παραλληλισμό. Το 2008 κάνατε ένα σημαντικό βήμα στη μελέτη συγκριτική μελέτη συμβόλων μεταξύ ελληνικής και ινδιάνικης σοφίας. Βρήκατε κενά στοιχεία και τα δίνω με έναν πολύ βέβαια απλό τρόπο για να μελετήσει ο κόσμος στην ανάγκη μας να δούμε τη βάση των θρησκειών και όχι την επιφάνεια, τη γνώση, την ουσία των θρησκειών. Με τους Ινδιάνους έχουμε και κάποια κοινά στοιχεία, τέλος πάντων εκεί τα βρήκα, τα κατέγραψα, αλλά σημασία έχει το άνοιγμα του μυαλού, το να δούμε, οι ορίζοντες να ανοίγουν. Όχι να πείσω κανέναν, δεν με ενδιαφέρει να πείσω κανέναν, με ενδιαφέρει να ανοίξω, είναι η άποψή σας και να βοηθήσετε λίγο. Το 2014 βλέπω εδώ για τη Σοφία της Λευκής Πέτρας έχουμε κάποια στοιχεία. Το βιβλίο και ολοκληρώνεται ένας κύκλος από ό,τι καταλαβαίνω. Θέλω επίσης να πούμε κάποια πράγματα. Έχω εδώ το βιογραφικό σας, το οποίο έχει να δώσει αρκετά πράγματα πάνω στη Σοφία και τη θεραπεία της Λευκής Πέτρας. Ωραία πράγματα χαρισμένα σε μένα αυτά. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μιλιοπούλου. Να μιλήσουμε λίγο για την Κυριακή στις 15 Μαρτίου, τι έχει να γίνει, τι θα περιμένει ο κόσμος. Στις 15 Μαρτίου μου δίνεται μια ευκαιρία στο καφέ πολυχώρο, θα το έλεγα, για να μην πω όλα τα υπόλοιπα αγγλικά που δεν τα καταφέρνω. Το The Barrister που είναι στην Φράγκον 3, ανεβαίνοντας την Δωδεκανήσου αριστερά, έτσι για να δώσω μια εικόνα. Εκεί θα μιλήσω δημόσια πάλι για το θέμα αυτό, για τη Σοφία της Λευκής Πέτρας, γιατί δημόσια, βέβαια από ό,τι θυμάμαι, η πρώτη εκπομπή είχαμε κάνει μαζί όταν το πρώτο ανακάλυψα και ήμουν πολύ χαρούμενη αυτό, το δημοσιοποίησα, αλλά τώρα επειδή έχει καταγραφεί πλέον και έχει γίνει οι συγκεκριμένες ασκήσεις και όλα αυτά τα πράγματα, μου δίνεται ευκαιρία να μιλήσω για αυτό, γιατί αυτό το μιλούσα μέχρι τώρα μόνο μέσα στο The Money Show. Όχι σκέτο Money Show. Και τώρα μου δίνεται ευκαιρία να μιλήσω εκεί για να έρθω και πιο κοντά με τους ανθρώπους. Που θέλουν να παρακολουθήσουν. Γιατί είναι κάτι ουσιαστικά άγνωστο, ενώ ουσιαστικά δεν είναι τίποτα άγνωστο. Είναι πολύ γνωστό γιατί είναι όλη η σοφία, η γνώση που υπάρχει από προσωπική εμπειρία. Και ας κλείσουμε με κάποια σκαλοπάτια που βλέπω εδώ, που έχετε δώσει έτσι πολύ όμορφα, που αφορούν το σεβασμό με το χρώμα το λευκό, την ταπεινότητα με τη δύναμη, τη γαλήνη με το στόχο, την καθαρότητα με τη θεραπεία και την τελειότητα με το παρόν. Είναι κάποια πράγματα που σας χαρακτηρίζουν. Χαρακτηρίζουν τη δική μου πορεία και χαρακτηρίζουν τον τρόπο που μέσα από τη Σοφία της Λευκής Πέτρας μεταφέρω στον κόσμο. Είναι αυτά τα σκαλοπάτια που είναι πολύ βασικά και που είναι πολύ σημαντικά για την πορεία μας. Του καθενός. Του καθενός. Ακριβώς αυτό. Είτε είσαι ζωγράφος είτε όχι, γιατί καλλιτέχνης της ζωής γινόμαστε. Δεν είναι. Ο καλλιτέχνης βέβαια με την έννοια την αρχαία ελληνική που καλό και αγαθό, έτσι. Όχι το καλλιτέχνης ότι απλώς ζωγραφίζω. Καλλιτέχνη είμαστε έτσι. Είναι πολύ σωστό αυτό που είπατε και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο σήμερα που ήσασταν εδώ μαζί μου σε αυτή την εκπομπή. Αγγίξαμε κάποια θέματα της προσωπικότητάς σας, μιλήσαμε λίγο για τα επαγγελματικά. Εγώ θα ήθελα να ξαναέχουμε μια εκπομπή, να δώσουμε λίγο περισσότερα στοιχεία του τι μπορεί ένας καλλιτέχνης μέσα από τη ζωγραφική του, μέσα από την έμπνευσή του, αλλά και μέσα από τη δύναμη της ψυχής, να μεταφέρει σε άλλους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη στις μέρες μας. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ, γιατί ο καλλιτέχνης και τα στάδια που περνάει είναι
θα έπρεπε να είναι, γιατί δεν είναι ακριβώς έτσι, με οποιοδήποτε ανθρώπου που ενδιαφέρεται για να εξελιχθεί σαν άνθρωπος. Το έχει ανάγκη, ο κάθε ένας που το έχει ανάγκη. Όταν προσφέρουμε κάπου, να προσφέρουμε ουσιαστικά και συνειδητά. Αυτό είναι πολύ της εποχής μας και είναι ουσιαστικό. Ναι, θα χαιρόμουν πάρα πολύ, ναι. Λοιπόν, εγώ δεν μένει παρά να σας ευχαριστήσω και να υποσχεθώ ότι σε κάποια άλλη εκπομπή θα είμαστε μαζί να συζητήσουμε πάλι κάτι όμορφο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ καλά, και χρόνια μας πολλά και να χρόνια πολλά για τη σημερινή ημέρα. Και να τιμούμε την ημέρα μας, γιατί κάθε γιορτή είναι ένας ολικός παγκόσμιος διαλογισμός για κάποιο στόχο. Θα πρέπει, εκτός ότι να τιμούμε την κάθε γιορτή που υπάρχει, να μπορούμε να βρούμε και δικές μας γιορτές καθημερινά, αν είναι δυνατόν. Να δημιουργούμε κάποια πράγματα για μας. Και να τιμούμε όλες τις γιορτές, πέρα από τα εμπορικά που κάποιοι πάνε να τα αμαυρώσουν. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Σημασία έχει ότι η κάθε γιορτή έχει έναν ομαδικό διαλογισμό και έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε ομαδικά. Και επομένως εξελίσσεται προς το καλύτερο και αποκτά δύναμη. Εγώ έτσι το εκλαμβάνω τουλάχιστον. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Χάρηκα πάρα πολύ σήμερα που τα είπαμε. Δώσαμε θετικά μηνύματα στον κόσμο, φίλοι μου. Η εκπομπή μας έχει λάβει τέλος για σήμερα, η μέρα αφιερωμένη στη γυναίκα. Εύχομαι όλες μας να είμαστε πάντοτε καλά, να έχουμε την υγεία μας και την επόμενη εβδομάδα θα σας περιμένω πάλι εδώ μέσα από την ατζέντα μας. Μέχρι τότε, γεια σας!